Το σχολείο ξεκίνησε. Γνωρίσατε το σύμμαχό σας. Στο σχολείο, οι σύμμαχοί σας είναι οι δάσκαλοι του παιδιού σας. Σας ενώνει ένας κοινός στόχος, που είναι η ολόπλευρη ανάπτυξη του παιδιού σας. Άλλωστε, ο δάσκαλος είναι πολλές ώρες καθημερινά με το παιδί σας και βλέπει πτυχές της προσωπικότητάς του που ίσως εσείς δεν γνωρίζετε. Ζητήστε από τους δασκάλους του να σας ενημερώνουν όχι μόνο για την πρόοδο, αλλά και για τη συμπεριφορά του παιδιού σας. Ακούστε με δεκτικότητα ό,τι σας προτείνουν. Τις πιθανές διαφωνίες σας μπορείτε να τις εκφράσετε με σεβασμό και ηρεμία, αφού αναγνωρίζετε ότι και οι δύο φροντίζετε για το παιδί σας. Χρήσιμο είναι να έχετε ενημερώσει το δάσκαλο για τις όποιες ιδιαιτερότητες του παιδιού σας ή για κάποιες οικογενειακές αλλαγές που μπορεί να επηρεάσουν τη συμπεριφορά του. Και το πιο σημαντικό, μη σχολιάζετε αρνητικά το δάσκαλο και μη τον απαξιώνετε μπροστά στο παιδί σας. Έτσι, αποδυναμώνετε το παιδαγωγικό του έργο. Το παιδί πρέπει να θαυμάζει τους γονείς και τους δασκάλους του για να μπορεί να μαθαίνει από αυτούς. Και ο δάσκαλος, όπως κάθε εργαζόμενος, έχει ανάγκη 2 λόγια εκτίμησης, αναγνώρισης, ενθάρρυνσης. Μη διστάσετε να του τα πείτε, θα το εκτιμήσει. Ελπίζουμε οι καλές σχέσεις με τους δασκάλους των παιδιών σας να είναι αμοιβαίες. Εσείς πώς συνεργάζεστε με το δάσκαλο του παιδιού σας? Θα μας άρεσε να δούμε τα σχόλιά σας. Do for you and your kids.